Είμαστε στο αυτοκίνητο το αγωνιστικό και κάνουμε ανάβαση Αμαριλίδος. Το νέο κουτσά. Πάμε. Έφυγες. Και με το λάδι. Συλλογούμε το άλλο το πίπεδο και προσθέτουμε το σκόρδο. Μέχρι να ξανσύνει. Προσθέτουμε το βασιλικό και βράζουμε σε 20 λεπτά την ντομάτα. Για 2 λεπτά. Πού πάω για 2 λεπτά. Δεξιά. Ανακατεύουμε με τα σημαϊκά και πασφαλίζουμε και το σερβίρουμε αμέσως. Πού πήρατε θέση. Πού θα το βάλω εγώ τώρα. Τόση ώρα τράβαγα ανάποδα. Το είχα έτσι. Μπορώ να πω ότι κάψα Φτάσαμε.